Έγινε η έναρξη, η αναγέννηση, φίλε. Νίκο. Έλα ρε μαλάκα. Γάμο την πα... Θα έξω Λουσιανάου. Τον ναι. Κάθε μέρα που ξυπνάω λέω μετά βγαίνω στο δρόμο, κάνω το έργο του διαβόλου. Πρέπει να κάνω recall μετά από 3 χρόνια. Απλά δες λίγο στο Instagram πως κάθε έχω... Ναι, κάτσε, έχω 1500. Κλείσε τις τσόντες. 1-2, Λίκα K5 και Tubes εδώ. Κάνε πιο σαν the fuck up. Θα με ονομάζεις μελλοντικό Chris Boyer. Mine. Τάνας, πατήσει ούλτη ρε μαλάκα. Κι άλλοι έχει πατήσει ούλτη όμως. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνη. Ένα ράμος πρέπει να μου δώσει. Μπήκε μπροστά. Αχ, τον γάμισα και μ' άρεσε. Είμαστε γκολ η Νάπολη. Σε πιάνει μια ιδέα. Ένα γαμόχρηστο παιδί ρε μαλάκα. Έλα ρε, μην φύγεις, σε παρακαλώ. Γάμω τη μάνα σου κόλεψα εδώ. Εξαφανίστηκες. Ouch. Όχι αυτή, γιατί ήταν εκεί. Ναι, αδερφό μου, ναι. Ω, αφήστε το. Έλα ρε μαλάκες.